ζελεδάκι είναι. Ένα γλυφο τζουράκι. Πόσο cute. Λοιπόν, και μου ήρθε εδώ πέρα ένα... λοιπόν, είναι matte lipstick και gloss μαζί. Δες εδώ, απόχρωση. Είναι την Nude Edition. Θα το δοκιμάσουμε και αυτό, εννοείται. Φάγαμε που φάγαμε όλα αυτά, δεν βάζουμε και ένα κραγιονάκι αυτό. Βιρμπιλίνια, εδώ πέρα. Λοιπόν. Ελπίζω σωστά να το βάζω, Νομίζω ανάποδα τα έβαλα. Λοιπόν, βλέπεις εδώ πέρα, πρώτα το κραγιονάκι. Είναι τελείως nude. Τέλεια.